Και είμαστε πίσω να πάμε να πούμε καλημέρες. Κοντά μας η κυρία Άννα Μισέλα Σημακοπούλου, Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλό μήνα. Καλό μήνα. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Ο κύριος Γιώργος Σταθάκης, μέλος νέου φορέα. Πώς είπαμε το όνομα? Πώς τον είπαμε τον το όνομα και εγώ μου διαφεύγει μέχρι τη Δευτέρα. Θα ανακτήσω την μνήμη. Δεν έχετε να μας δώσετε κάποια πληροφορία, κάτι? Όχι, δεν υπάρχει. Και ο κύριος Πάνος Βλάχος, μέλος του ΠΑΣΟ. Καλή σας ημέρα. Πολύ καλημέρα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Να πω κάτι έτσι όπως μας βλέπω. Κύριε Σταθάκη, ξαναβρήκατε το χαμόγελό σας, μου φαίνεται. Εντάξει, δεν φημίζομαι ότι το έχασα ποτέ, αλλά... Ναι, όχι, ναι. Ήταν λίγο σκοτεινές πριν. Ήταν μια δύσκολη περίοδος εντάσεων που... Αλλά νομίζω ότι τώρα έχουν γίνει επιλογές, οπότε... Ναι, έκανε και ο Αλέξης Τσίπρας, από ό,τι κατάλαβα, χθες τις δικές του. Ο Αλέξης Τσίπρας νομίζω ότι παραμένει μια σεβαστή, σιωπηλή παρουσία, η οποία δεν διατήρησε μια ουδετερότητα και προφανώς... Παραμένει στην κοινοβουλευτική ομάδα. Η παρουσία του εχθές κατά τη συνεδρία της κοινοβουλευτικής ομάδας είναι ένα μήνυμα στήριξης προς την νέα ηγεσία του κόμματος για εσάς? Νομίζω ότι ακόμα πιο προβληματικό θα ήταν να μην εμφανιστεί. Οπότε νομίζω ότι έχει τα όρια του, αλλά μέχρι εκεί δεν νομίζω ότι είναι. Διατηρεί νομίζω αυτή την στάση, την οποία τη σεβόμαστε όλοι και δεν... Και πώς σας φαίνεται αυτό το σκηνικό, πάνω ο νέος πρόεδρος του κόμματος να ασκεί σημαντική κριτική, θα έλεγα, στα πεπραγμένα του κόμματος και στην πορεία του, την εκλογική, και από κάτω ο πρώην πρόεδρος, ο οποίος είχε καταχειροκροτηθεί πριν και φαίνεται ότι έχει και πολύ ισχυρά αρίσματα έτσι μέσα στον κόσμο, μέσα στο κόμμα, να τον παρακολουθεί. Είναι λίγο αντιφατικό όλο αυτό? Εντάξει, τώρα η στρατηγική του νέου Προέδρου, του κ. Κασελάκη, όπως έχει ξεδιπλώνεται μάλλον, έχει μία απαρνητική σχέση με τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ή απλώς θα επιτείνεται για το 2015-19 νομίζω. Ήταν ένας από τις μεγάλες πολιτικές διαφωνίες και καθώς αλλάζει και το στίγμα του ΣΥΡΙΖΑ και θα το μεταμορφώνει σε κάτι διαφορετικό από αυτό που ήταν, προφανώς... Έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει, πλην όμως έχει κάθε δικαίωμα και ένα σημαντικό μέρος των πολιτικών του ΣΥΡΙΖΑ που έχουν θητεύσει και έχουν κουβαλούν το βάρος και τις αξίες αυτής της παράταξης να έχουν πρόβλημα και να επιλέγουν άλλους πολιτικούς δρόμους όπως κάναμε εμείς. Μάλιστα. Άρα δηλαδή για εσάς ο ΣΥΡΙΖΑ έχει γίνει ένα άλλο κόμμα, ένα κόμμα το οποίο είναι πιο δεξιό? Δεν ξέρω αν είναι πιο δεξιό ή πιο, το είναι ένα κόμμα το οποίο... μεταβάλλει τις βασικές αξίες πάνω στις οποίες στηρίχθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ στην άνοδό του και στη διακυβέρνηση και στη συνέχεια. Mm-hmm. Τα γεγονότα και οι πολιτικές παρεμβάσεις του νέου Προέδρου το Μάλιστα. επιτείνουν μέρα με τη μέρα. Μάλιστα. Αναζητά διαφορετικού τύπου χαρακτηριστικά με έμφαση σε μια μορφή πατριωτισμό λίγο ψευδεπίγραφο. Αναζητά στοιχεία σε μια οικονομική πολιτική που στη δική μας οπτική μοιάζει με αυτή του κύριου Μητσοτάκη, αναζητά στοιχεία μιας μετάλλαξης πολύ διαφορετικού τύπου από αυτά που ξέρουμε και από αυτά που θεωρούμε όμως επιβεβλημένα στις σημερινές συνθήκες. Μάλιστα. Κυρία Σημαγοπούλου, εσείς θα είστε υποψήφια ευρωβουλευτής, φαντάζομαι, στις επόμενες εκλογές, σωστά? Αυτό εξαρτάται από τον κύριο Μητσοτάκη. Mm-hmm. Εσείς θα θέλατε όμως? Μάλιστα. Ωραία. Γιατί ευνηδιάσατε χθες τα υπόλοιπα κόμματα με την επιστολική ψήφο? Γιατί, αν καταλαβαίνω καλά, η πιο έτσι σημαντική κριτική η οποία ασκήθηκε, αν εξαιρέσει το ΚΚΕ, mm-hmm. είναι ότι αυτά τα ζητήματα πρέπει να συζητιούνται λίγο πριν. Να υπάρχει μια, πώς να το πω, να υπάρχει μια υπερκομματική κάλυψη τέτοιου είδους αλλαγών. Θα συμφωνήσω μαζί σας ότι θα πρέπει να υπάρχει μια συνένεση ευρύτερη στο πολιτικό σύστημα και νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρος, όπως και οι αρμόδιοι υπουργοί, η κυρία Κεραμέως και ο κύριος Λιβάνιος, ότι θα προφανώς θα επιζητηθεί αυτού του τύπου η συνένεση. Αυτό το οποίο εξήγηλε ο Πρωθυπουργός είναι μια, για μένα, πολύ ευπρόσδεκτη μεταρρύθμιση. Αλλά θα έρθει σε μορφή νομοσχεδίου, που σημαίνει ότι έγινε μια παρουσίαση εχθές, έχει κατατεθεί στο δημόσιο διάλογο. Και επειδή έχω ακούσει τις πρώτες αντιδράσεις των κομμάτων της αντιπολίτευσης, προφανώς όλοι συντασσόμαστε στην ανάγκη που υπάρχει να υπάρχει διαφάνεια, να υπάρχει εξασφάλιση της ιδιωτικότητας, εξασφάλιση ότι η διαδικασία θα είναι αδιάβλητη.
αυτού του τύπου νομίζω η συζήτηση θα γίνει. Αλλά εγώ κατάλαβα, και ας με διορθώσουν οι φίλτατοι εκπρόσωποι της αντιπολίτευσης, ότι επί της αρχής η αντιπολίτευση τάσσεται υπέρ αυτής της μεταρρύθμισης. Πώς θα μπορούσε άλλωστε κανείς να πει ότι δεν διευκολύνει τη ζωή μας? Πολλό δε μάλλον που αυτό είναι μια πρακτική πολύ συνηθισμένη σε άλλες χώρες της Ευρώπης, αλλά και ολόκληρου του κόσμου. Δηλαδή δεν είναι και κάτι πολύ περίεργο η επιστολική ψήφος. Καταλαβαίνω ότι θα πρέπει να την εξηγήσουμε στον κόσμο. Αλλά όλοι νομίζω από όλα τα κόμματα έχουμε αντίπαλο την αποχή. Άρα νομίζω έχουμε όλοι τα κίνητρα να βοηθήσουμε τον κόσμο, τόσο ώστε να κάνει τη διαδικασία αυτή πιο εύκολη. Σωστά. Κύριε Βλάχο, το ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, αυτό θα το ψηφίσει. Θέλω να θυμίσω ότι στη συνταγματική αναθεώρηση του 2001 το ΠΑΣΟΚ εισήγαγε τη δυνατότητα επιστολικής ψήφου για τους Έλληνες του εξωτερικού. Άρα είναι κάτι το οποίο εμείς πάντα θέλαμε να εισαχθεί στο ελληνικό πολιτικό σύστημα. Είναι κάτι επίσης το οποίο επί της αρχής θα το στηρίξουμε. Αλλά δεν μπορώ να μην επισημάνω το γεγονός ότι ο κύριος Μητσοτάκης απέκλειε κάτι τέτοιο. Ήδη τον Ιούλιο στη Βουλή μιλούσε για μια διαδικασία που θα ξεκινούσε μετά τις ευρωεκλογές και με ορίζοντα τις εθνικές εκλογές. Ας είναι. Θα έπρεπε όμως σε κάθε περίπτωση αυτά να αποτελούν αντικείμενο μιας ευρύτερης πολιτικής συζήτησης και συνεννόησης και μεταξύ των κομμάτων. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα το δούμε θετικά. Θέλουμε να δούμε τις λεπτομέρειες, πρέπει να εξηγηθεί στον κόσμο, αλλά πρέπει να εξηγήσουμε και κάτι άλλο. Ξέρετε, το πρόβλημα της αποχής δεν είναι μόνο ζήτημα αν βαριέστε, βαριέστε να πας στην κάλπη. Το ζήτημα της αποχής και της δημοκρατίας είναι ευρύτερο και αφορά την αξιοπιστία του πολιτικού συστήματος, αφορά την καθημερινότητα του πολίτη και αφορά και τον πολιτικό λόγο που εκφράζουν τα κόμματα. Συνεπώς, ας μην θεωρούμε μόνο ότι είναι ζήτημα απόστασης η εποχή, είναι και ζήτημα ποιότητας της δημοκρατίας πάρα πολλές φορές. Και αντίδρασης εννοείται από την πλευρά του κόσμου το πολιτικό σύστημα. Δεν θέλω να επαναφέρω τους δείκτες κράτους δικαίου και δημοκρατίας στην Ελλάδα. Είναι μια συζήτηση στην οποία την έχουμε ξανακάνει. Αλλά σε κάθε περίπτωση ένα πολιτικό σύστημα το οποίο έχει σχέσεις με το χρήμα, δεν σέβεται το κράτος δικαίου, λειτουργεί με εντολή πρωθυπουργού και πολλές φορές περιφρονεί τον πολίτη, όπως είδαμε και στις προηγούμενες φυσικές καταστροφές πρόσφατα μάλιστα, αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο ενθαρρύνει τη συμμετοχή, μάλλον ενθαρρύνει την αποχή. Μάλιστα. Κύριε Στεφάκη, εσείς τι θα κάνετε? Κοιτάξτε, για μένα μια τέτοιου τύπου αλλαγή καταρχάς δεν είναι κάτι το οποίο το αναλαμβάνει ένα πρωί ένα Υπουργείο ή ένας Πρωθυπουργός. Είναι εκ των όνων κάνευ για θέματα που αφορούν το εκλογικό σύστημα και τις εκλογές ότι πρέπει να γίνεται μια συζήτηση πολύ ευρύτερη πριν. Αυτό είναι, το θεωρώ αυτονόητο για την καλή λειτουργία της δημοκρατίας μας. Δεν είναι κάτι που αφορά μια κυβέρνηση η οποία αναλαμβάνει πρωτοβουλίες τέτοιου τύπου χωρίς να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις να έχουν εξαντληθεί η συζήτηση. Δεν είναι ένα κλασικό νομοσχέδιο. Αυτό λέω. Εννοώ. Ναι. Το δεύτερο είναι, φυσικά και πρέπει να διευκολύνεται και να απαντιέται το πρόβλημα των ανθρώπων που είτε δουλεύουν την περίοδο των εκλογών ή των ανθρώπων που ζουν στην Ευρώπη και ούτω καθεξής. Επί της αρχής είναι μία κάποιας μορφής λύση, αλλά διατηρώ σοβαρές επιφυλάξεις και για τη διαδικασία που δεν έγινε και για το περιεχόμενο και τη συζήτηση που πρέπει να το δούμε τώρα για να διασφαλίζεται. Θετικά ή αρνητικά, δηλαδή προς το σύν ή προς το πλήν? Επί της αρχής δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να διευκολύνουμε κατηγορίες πολιτών οι οποίες δεν βρίσκονται εκείνη την ημέρα. Άρα υποπροϋποθέσεις για εσάς θα είναι. Το θέσουμε έτσι. Να ρωτήσω για κάτι άλλο, μιας και το έφερε συζήτηση. Για εσάς θα ήταν ευπρόσδεκτη μία κρίση του εκλογικού σώματος εν ώψη ευρωεκλογών? Δηλαδή, θα θέλατε να είστε υποψήφιος με το νέο πολιτικό φορέα για στο Ευρωψηφοδέλτιο? Προτρέχετε με το όνομα της που θα βγάλετε. Αφού όνομα δεν θα πάρουμε. Το Μάρτι. Είναι ελκυστικός προορισμός για εσάς οι Βρυξέλλες και το Στρασβούργο? Κοιτάξτε, έχω μια πολιτική θητεία και κυρίως μια ακαδημαϊκή θητεία πιο βαριά από οτιδήποτε άλλο. Οπότε έχω τη δυνατότητα και την ευχέρεια να μην σκέφτομαι την επόμενη μέρα με τέτοιους όρους. Δεν το είπα από πλευράς ταπεινών. Έχετε σίγουρα πολύ σημαντικά πράγματα να κάνετε. Έτσι, αυτό κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Αλλά η πολιτική, το μικρόβιο της πολιτικής και μάλιστα του επηρεασμού της λήψης αποφάσεων είναι σαν ένα πολιτικό πάρα πολύ έντονο. Με αυτή την έννοια σας ρωτάω. Κουβαλάμε κάτι καινούριο, λέμε ότι εντείνουμε πολύ τη συλλογική διαδικασία μέσα στο νέο φορέα. Ναι. Και το είπε και ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας, ο κύριος Χαρίτης, σε όλους τους τόνους. Ναι. Οπότε θα μου επιτρέψετε να σεβαστώ και να υπογραμμίσω ότι όλα είναι συλλογικά,
όλες οι αποφάσεις θα είναι συλλογικές, ναι, και αυτός και θα είναι και το κυρίαρχο στοιχείο της λήψης πολιτικών αποφάσεων σε αυτά, ωραία, τα θέματα. Ο κύριος Χαρίτσης πρέπει να είναι και επικεφαλής του πολιτικού φορέα ή πιστεύετε ότι θα πρέπει να είναι άλλος επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας και άλλος επικεφαλής του νέου πολιτικού φορέα? Μακρύς ο δρόμος μέχρι να φτιάξουμε το φορέα. Δεν βιαζόμαστε να κάνουμε κόμμα. Θα κάνουμε τα βήματα ένα προς ένα, απλά και σταθερά. Αυτή τη στιγμή προέχει η συγκρότηση κοινοβουλευτικής ομάδας, τελείωσε η επιλογή του κοινοβουλευτικού αρχηγού, τελείωσε το όνομα και η βασική διακήρυξη που θα γίνει τη Δευτέρα. Θα ακολουθήσει η πρώτη σημαντική πολιτική παρέμβαση στον προϋπολογισμό. Θα συγκροτηθούν οι κινήσεις στην υπόλοιπη Ελλάδα. Θα τα κάνετε αυτά όπως τα κάνει πάντα η αριστερά. Με, ένα, έτσι, απλό, με μια πολυτέλεια λιτό, χρόνου. Με και απλό και λιτό τρόπο. Η προσέγγιση την οποία έκανε χθες. Η προσέγγιση την οποία έκανε χθες ο κύριος Ανδρουλάκης σε αυτό το νέο πολιτικό φορέα. Εσείς πώς τη σχολιάζετε? Εγώ είδαμε πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο είπε. Ότι μπορούμε να βρεθούμε, κύριε Βλάχο. Το είπε πολύ ξεκάθαρα, πιο ξεκάθαρα από όλους σας ο πρόεδρος. Να δοκιμαστούν οι σχέσεις μας στο κοινοβούλιο, είπε. Το είπε ευρύτερα, βέβαια. Όχι μόνο με αφορμή τη δημιουργία μιας νέας κοινοβουλευτικής ομάδας. Είπε ευρύτερα με προοδευτικές δυνάμεις. Ακουμπάτε με το Πασόκ εσείς? Κοιτάξτε. Είσαστε όμοροι χώροι. Κοιτάξτε. Ο κύριος Ανδρουλάκης απέναντι στο μεγάλο κεντρικό ερώτημα που είναι στρατηγικό απέναντι στην κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, το πώς θα λειτουργήσει κεντροαριστερά απέναντι σε αυτό το ερώτημα, στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές απέτυχε να απαντήσει. Επέλεξε μια στρατηγική η οποία κατά τη γνώμη μας ήταν πολύ αντικείμενο δρυμίας κριτικής. Τώρα με κάποιο τρόπο φαίνεται ότι αρχίζει και επανέρχεται σε αυτό το ερώτημα. Επιτρέψτε μου να πω ότι σε αυτή τη φάση δεν αποτελεί προτεραιότητα αυτό το ερώτημα. Το ερώτημα είναι υπαρκτό, αλλά η προτροπή του κυρίου Ανδρουλάκη είναι πρόωρη και ανεφαντικημένου για οποιαδήποτε σοβαρή συζήτηση πριν αποκτήσει τη δυναμική που χρειάζεται ο χώρος κεντροαριστεράς εσωτερικής. Θέλετε πρώτα να μετρηθείτε, δηλαδή. Και οι πολίτες διαμορφώσουν αυτή τη δυναμική. Ναι, και λιγάκι τους υπόρους, αν θέλετε να μας εξηγήσετε. Πώς το εννοούσε ο κύριος Ανδρουλάκης, κάτω από ποιες συνθήκες και προϋποθέσεις? Νομίζω ότι αυτό είναι το επίδικο εδώ πέρα. Πρέπει να εκφραστούμε πολιτικά στη Βουλή και ο νέος φορέας προφανώς να ξεδιπλώσει τα χαρτιά του και τις συντεταγμένες του ιδεολογικές και τις πολιτικές μέσα στη Βουλή. Από εκεί και πέρα, όπου μπορούμε να συνεργαζόμαστε για ζητήματα που αφορούν το δημόσιο συμφέρον και την κοινωνία, δεν το συζητάω. Το δείξαμε στα Τέμπη, το δείξαμε στη Θεσσαλία. Μεθαύριο έρθει μια συζήτηση για τον προϋπολογισμό. Μιλάμε για το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Πιστεύω ότι υπάρχουν πεδία πάνω στα οποία μπορούμε να συνεργαστούμε. Και αν μη τι άλλο, δεν μπορεί μια χώρα να κυβερνάται από ένα κόμμα και να υπάρχει μια κατακαιρματισμένη αντιπολίτευση, η οποία δεν μπορεί να εκφράσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, το οποίο χυμάζεται από τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας. Και είναι και πρόσφατα στοιχεία για το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δεν μπορούν οι Έλληνες, δεν είναι δεύτεροι στην Ευρώπη σε εξωνοσοκομιακές δαπάνες. Δεν μπορούμε να συνταγωνιζόμαστε τη Βουλγαρία σε ιδιωτική υγεία. Πριν το εξηγήσουμε τόσο. Δεν μπορούμε να δεχόμαστε ότι θα καταραίουν οι μισθοί μας χρόνο με το χρόνο. Έχουμε χάσει 7,4 του μισθού μας μόνο μέσα στο 2022. Πριν το εξειδικεύσουμε τόσο. Είναι η Έφη Αχτσιόγλου, ο Αλέξης Χαρίτσης, ο κύριος Σταθάκης, ο Ευκλήδης Τσακαλώτος, ο Νίκος Φίλης, με τους οποίους μέχρι τις προηγούμενες εκλογές είχατε μόνο να χωρίσετε. Γιατί ως Πασόκ σας είχαν όντως συμπεριφερθεί πάρα πολύ σκληρά. Τώρα πώς ακουμπάτε ξαφνικά? Το πολιτικό σκηνικό που υπήρχε στις προηγούμενες εκλογές ήταν διαφορετικό. Και θα διαφωνήσω με τον κύριο Σταθάκη, η στρατηγική του Πασόκ επιβραβεύτηκε στην κάλπη. Η στρατηγική του ΣΥΡΙΖΑ απορρίφθηκε στην κάλπη. Γιατί ήταν ζήτημα αξιοπιστίας. Όταν ο κύριος Τσίπρας, για παράδειγμα, χωρίς να θέλω τώρα να επανέλθω πάλι στο παρελθόν, αλλά δεν μπορώ να τα ξεχάσω, μιλούσε για ένα κόμμα με μαϊμού μέλη. Έκανε προσχηματικά ανοίγματα στο Πασόκ, χωρίς να τα εννοεί. Ήταν προφανώς ότι όλο αυτό το πράγμα έπεφτε στο κενό. Αν όμως, ξαναλέω, υπάρχουν πραγματικές και ειλικρινείς προθέσεις, αυτές θα κρυθούν στο πεδίο, στα νομοσχέδια, στη Βουλή και αργότερα μέσα στην κοινωνία. Κυρία Σημακοπούλου, εσείς πώς βλέπετε το νέο πολιτικό φορέα ο οποίος δημιουργείται? Με σταυρωμένα χέρια, από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρω ακόμα. Και αυτό νομίζω ότι είναι το θέμα. Δηλαδή, εντάξει, προφανώς εγώ δεν ανακατεύομαι στα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά τώρα βλέπετε και η σημερινή μας κουβέντα. Το 80% είναι τι πρεσβεύει ο κύριος Κασελάκης και τι θα κάνει ο καινούριος φορέας και αν θα συνεργαστούν με το ΠΑΣΟΚ. Εν τω μεταξύ η ζωή συνεχίζεται. Ναι, εντάξει. Τα προβλήματα συνεχίζονται. Η κυβέρνηση είναι αυτή η οποία πρέπει να... Εγώ είμαι έτοιμος να μιλήσουμε και για την ακρίβεια. Για την πολίτευση. Μα δεν κάνω κριτική για την ατζέντα. Απλά εξηγώ
ότι αυτό το οποίο όλοι περιμένουμε είναι να τελειώσει αυτή η περίοδος, ούτως ώστε να μπορούμε να συζητήσουμε με την αντιπολίτευση επί της ουσίας, γιατί αυτός είναι ο θεσμικός ρόλος και της αξιωματικής αντιπολίτευσης και της αντιπολίτευσης γενικώς. Και να ασκεί κριτική στην κυβέρνηση, αλλά και να κάνει και προτάσεις οι οποίες, σε περίπτωση που είναι στη σωστή κατεύθυνση, η κυβέρνηση έχει δείξει ότι είναι ανοιχτή στο να τις υιοθετήσει, είτε είναι βελτιώσεις στο φορολογικό νομοσχέδιο, είτε είναι προτάσεις για την βελτίωση του συστήματος υγείας, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό διακύβευμα και για την κυβέρνηση Κυριάκου Μητσοτάκη. Αλλά ωραία, κάποια στιγμή όπως πρέπει να φύγουμε από το πώς θα λένε το κόμμα, τι έκανε σήμερα ο κύριος Κατσελάκης, αν θα συνεργαστούν, και να πάμε στο να κάνουμε πραγματική πολιτική. Αυτό περιμένω για να. Αφού δεν θέλετε να αναφερθούμε στα ισοκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ, να αναφερθούμε λίγο στα δικά σας τώρα. Βεβαίως. Ακριβώς. Επειδή έχουμε τη συνάντηση και την επίσκεψη του Ταγί Περντογάν, να πάμε λιγάκι σε αυτό το θέμα, κυρία Σιμακοπούλου, στις 7 Δεκεμβρίου. Ακούσαμε πριν από λίγες ημέρες τον πρώην Πρωθυπουργό, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, να λέει ότι είναι μια κακή ιδέα, ακόμα και για το timing, ακόμα και για το χρονικό διάστημα όπου θα κάνει αυτή την επίσκεψη εδώ ο Τούρκος Πρόεδρος. Ποια είναι η δική σας άποψη, σας προβληματίζει κάτι, σας αγχώνει, σας ανησυχεί κάτι λόγω αυτής της επικείμενης επίσκεψης? Κοιτάξτε, όσον αφορά στα σχόλια που έκανε στην συνέντευξή του ο κύριος Σαμαράς, ο οποίος εκφράζει κάποιες πάγιες θέσεις, τις οποίες μπορεί κάποιος να συμφωνεί, μπορεί κάποιος να διαφωνεί, αλλά δύο πράγματα είναι σίγουρα, ότι πρώτον λέει σταθερά τις απόψεις του και δεν αλλάζει κιόλας τις απόψεις του. Αλλά νομίζω για μένα ότι είναι θέμα ρόλων. Δηλαδή, ο ρόλος του κυρίου Σαμαρά, που είναι ένας πρώην Πρωθυπουργός, ένας πρώην πρόεδρος του κόμματος, όπως και του κυρίου Καραμαλή, είναι προφανώς να λένε την άποψή τους για θέματα, να την καταθέτουν στο διάλογο, και είναι κάτι το οποίο και το θέλουμε και το σεβόμαστε, και δεν μιλάω σαν Νέα Δημοκρατία τώρα, και σαν Ελλάδα χρειαζόμαστε αυτές τις απόψεις. Αλλά τώρα μην το αντιμετωπίσουμε. Ο ρόλος όμως της κυβέρνησης. Έρχεται ένας ηγέτης και λέει ένας πρώην Πρωθυπουργός, κακώς τον φέρνετε. Ο ρόλος της κυβέρνησης είναι να ασκεί πολιτική, και είναι μια κυβέρνηση, σας υπενθυμίζω, η οποία έχει και μια πολύ ισχυρή λαϊκή εντολή και πολύ νοπή μετά από αλλεπάλληλες εκλογικές αναμετρήσεις, με μια ατζέντα η οποία ήταν γνωστή. Αυτή λοιπόν εξελίσσεται αυτή τη στιγμή. Θα δούμε ποιο θα είναι για το αποτέλεσμα. Για εσάς δηλαδή θα πρέπει αποτέλεσμα. Να γίνει η συνάντηση. Για εσάς θα πρέπει να γίνει. Η συνάντηση αυτή γίνεται διότι είναι δρομολογημένη μέσα στο πλαίσιο της πολιτικής που εφαρμόζει η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Και εγώ έχω απόλυτη εμπιστοσύνη, όπως έχουν και Έλληνες και Ελληνίδες, στον κύριο Μητσοτάκη, ότι θα κάνει τους σωστούς χειρισμούς. Όπου οδηγήσουν αυτοί. Δεν μπορώ να προεξοφλήσω εγώ. Ξεκάθαρα. Και μάλιστα, για να είμαστε σοβαροί, κρατάω και μικρό καλάθι, όπως νομίζω κρατάει και η ελληνική κυβέρνηση. Δεν λέει κανείς, δεν είμαστε αφελείς. Επειδή ο κύριος Ερντογάν έχει κάνει κάποιες κινήσεις λεκτικές και υπάρχει μια ύφεση, ας πούμε, στο ζενίθ της προκλητικότητας που υπήρχε πριν από την, ας το πω, διπλωματία των σεισμών ή τους πολέμους που αντιμετωπίζουμε τώρα. Δεν σημαίνει ότι περιμένουμε όλοι ότι θα υπάρχουν και θεαματικά αποτελέσματα. Με την άλλη άποψη του κυρίου Σαμαρά για το γάμο των ομοφύλων, εσείς, των ομόφυλων ζευγαριών, εσείς συμφωνείτε? Με την προσωπική του άποψη, αν συμφωνώ. Ναι, δηλαδή ότι εγώ αυτό το νομοσχέδιο, κατά τη γνώμη μου, αυτό το νομοσχέδιο δεν πρέπει να έρθει, δεν θα το ψηφίσω. Καταρχάς δεν ψηφίζω στην Ελληνική Βουλή, απλά το υπενθυμίζω αυτό. Από εκεί και πέρα έχω πει και θα συνεχίσω να λέω ότι μόλις το δω το νομοσχέδιο, όπως θα κατατεθεί, βεβαίως θα τοποθετηθώ κι εγώ με τη δική μου άποψη. Και νομίζω ότι όποιος με ξέρει με τα χρόνια, ξέρει ότι δεν μασάω τα λόγια μου. Αλλά δεν μπορώ να τοποθετηθώ σε κάτι που δεν το έχω δει. Μάλιστα. Όταν μάλιστα έρθει. Εδώ είμαστε να το συζητήσουμε και επί της αρχής και επί της ουσίας και επί των άρθρων. Μας έλεγε νωρίτερα ο Γιάννης Παπαγιάννης ότι πάει στο τελευταίο τρίμηνο του 2024 αυτό το νομοσχέδιο, λίγο σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε υπέρ, όπως ξέρετε, και γενικώς η προσέγγιση μας είναι πάρα πολύ απλή. Θεωρούμε οτιδήποτε αποτελεί ευρωπαϊκό κεκτημένο, η Ελλάδα πρέπει να ακολουθεί όλη αυτή την πρακτική και την νομοθεσία η οποία μας εναρμονίζει με τα κεκτημένα στα θέματα των δικαιωμάτων και ούτω καθεξής. Και αυτό, άρα είμαστε αναφαδόν υπέρ της ευθυγράμμισης, αν θέλετε, με και της ελληνική και του ελληνικού συστήματος, με αυτά που θεωρούνται, κατά τη γνώμη μας, αυτονόητα πλέον και επιβεβλημένα, προκειμένου η κοινωνία μας να είναι
Κύριε Βλάχο, εσείς έχετε τοποθετηθεί σαν κόμμα, νομίζω. Ναι, και επί της αρχής και ιδεολογικά και καταστατικά το Πασόκ είναι υπέρ της ισότητας. Θυμίζω ότι είχαμε ψηφίσει και το Σύμφωνο Συμβίωσης στη Βουλή, όταν μόνο 19 βουλευτές από τη Νέα Δημοκρατία το είχαν κάνει. Σε κάθε περίπτωση είναι κάτι όμως που πρέπει να το συζητήσουμε διεξοδικά, ειδικά στο κομμάτι της τεχνοθεσίας και στις νομικές επεκτάσεις που μπορεί να έχει ο γάμος μεταξύ ομόφυλων ατόμων, των ομόφυλων ζευγαριών. Νομίζω ότι εκεί χρειάζεται μια έξτρα συζήτηση, την οποία είμαστε διατεθειμένοι να την κάνουμε, χωρίς παροπίδες και νομίζω με την ανάλογη ωριμότητα που έχει μια κοινωνία η οποία θέλει να λέγεται ευρωπαϊκή και έχει προχωρήσει και μάθει τα τελευταία χρόνια μέσα από την. Σας προβληματίζει το ζήτημα της τεχνοθεσίας, δηλαδή? Νομίζω ότι μας προβληματίζει όλους. Χρειάζεται ειδικές ρήτρες, ειδική συζήτηση. Νομίζω είναι κάτι το οποίο θέλει μια έξτρα και διεξοδική συζήτηση για να μην παλέψουμε πάλι με στερεότυπα και διχαστούμε χωρίς λόγο. Μάλιστα. Λοιπόν. Ωραία. Να κλείσουμε λίγο με τα πολιτικά, κύριε Σταθάκη. Αφού δεν μας είπατε το όνομα, αφού δεν μας είπατε αν θα είσαστε υποψήφιος ευρωβουλευτής, αφού δεν μας είπατε αν νομίζετε ότι ο κύριος Χαρίτσης είναι κατάλληλος για πρόεδρος και του πολιτικού φορέα, τουλάχιστον μπορείτε να μας πείτε πού είναι ο πύχης των ευρωεκλογών για αυτό το πολιτικό σχήμα. Δηλαδή, πού θα ήσασταν happy? Το ένα, με βάζετε όλο και πιο δύσκολο. Μια ειδησούλα να μην πάρουμε, κλέφτες θα γίνουμε. Το ήξερα, θα, δηλαδή, θα είναι τόσο πιεστική και εξαντλητική. Δεν θα ξαναζούμε. Ποιος είναι ο πύχης για το νέο κόμμα? Δηλαδή, ποιο ποσοστό πιστεύετε εσείς ότι θα είναι ικανοποιητικό? Θα δίνει δηλαδή έναν αέρα να τρέξει αυτό το σκάφος? Μπορώ να σας πω κάτι διαφορετικό από αυτό. Μπορώ να σας πω ότι υπάρχει ένας ευρύς πολιτικός χώρος αυτή τη στιγμή, ο οποίος δεν εκφράζεται. Και αυτό το συγκροτούν δύο στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε 15 μονάδες από το 19 ως το 23 και αυτές τις 15 μονάδες δεν τις κέρδισε ούτε το ΠΑΣΟΚ ούτε η Νέα Δημοκρατία. Και το δεύτερο συντριπτικό στοιχείο είναι ότι ό,τι χάνει ο ΣΥΡΙΖΑ εδώ και μερικούς μήνες διαφαίνεται ότι ενισχύεται ένα κομμάτι αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, όλα αυτή η κινητικότητα. Δεν είναι έτσι ακριβώς πάντως στις αυτές τις δημοσκοπήσεις. Ήταν είτε τις μετακινήσεις. Ναι, μεν πήγαινε ένα κομμάτι στο κουκουέ, ένα μεγάλο κομμάτι πήγαινε στο Πασόκ. Ωραία, εντάξει. Μια μονάδα. Ωραία, πείτε μας λίγο. Εδώ μιλάω για ένα πολύ μεγάλο όγκο. Επειδή είμαστε μετακίνησης, ο οποίος αυτή τη στιγμή υποδηλώνει αυτό τον ευρύτερο χώρο, λοιπόν, το πολιτικό κενό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή με τους πολίτες να αισθάνονται ότι δεν εκπροσωπούνται και δεν μπορούν να εκπροσωπηθούν με μια πολιτική στρατηγική. Αυτό έρχεται σήμερα να αποτελέσει την πρώτη βάση πάνω στο. Άρα αποτυχημένη για σας η αντιπολίτευση του κ. Κασελάκη, έτσι όπως το λέτε. Επιχείρημα. Αποτυχημένη η αντιπολίτευση του κ. Κασελάκη. Δεν μας λέτε όμως. Κατά τη γνώμη μου, διότι πρώτον συνεχίζει να σπέφτει ο ΣΥΡΙΖΑ και ταυτόχρονα ο κ. Κασελάκης συνεχίζει μια στρατηγική, κατά τη γνώμη μου, μας οδήγησε στην ήττα του 23. Δεν ξέρω πού είναι ο πύχης για τις ευρωεκλογές. Και δεν ξέρω αν ο κύριος Σταθάκης θα ενδιαφέρεται ή όχι για την Ευρωβουλή. Εγώ πρέπει να πω ότι από τα χρόνια της αντιπαράθεσης με τον ΣΥΡΙΖΑ ξεχωρίζω ότι οι αντιπαραθέσεις με τον κύριο Σταθάκη ήταν πάντοτε πολιτισμένες και τεκμηριωμένες. Δεν ξέρω τι τον ενδιαφέρει. Να τα συμπροσεγγίσεις, κύριε Βλάχο. Αλλά έχω να σας πω ότι ευελπιστώ, έχοντας ζήσει αυτή την κοινοβουλευτική περίοδο μια μεγάλη τοξικότητα και σε επίπεδο ευρωβουλευτών όσον αφορά την ανάδειξη διαφόρων θεμάτων που έχουν να κάνουν με την Ελλάδα. Ευελπιστώ ότι όποιοι προκατέλθουν από όλα τα κόμματα θα συγκροτήσουν μια ευρωομάδα Ελλάδος η οποία θα μπορεί να λειτουργεί και σαν εθνική Ελλάδος στα μεγάλα ζητήματα. Γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο παραδοσιακά μάλιστα γινόταν στην Ευρωβουλή. Μάλιστα. Και δυστυχώς αυτή την περίοδο δεν έγινε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Καλή επιτυχία, κύριε Σταθάκη. Να πάνε όλα καλά. Επόμενη φορά θα σας απαντήσω στους όλους. Θα μας πει το όνομα σίγουρα την επόμενη φορά. Ευχαριστούμε. Που θα το μάθουμε τη Δευτέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι.